Παύλο. Γαλατρούμος ο φίλος ο παντοτινός. Παιδιά, ήρθα από εδώ για να με βοηθήσετε. Παύλο μου, ό,τι θέλεις. Εσύ μας έχεις βοηθήσει τόσες πολλές φορές. Λοιπόν, έχω οργανώσει ένα group therapy. Μπράβο, Παύλο. Μπράβο. Τι είναι αυτό? Ένα group από δασκάλους και γονείς του σχολείου, ξέρετε, με προβληματικούς γάμους. Συζητάμε τα προβλήματά τους και τα λύνουμε. Α, τόσο εύκολο. Μπράβο, μπράβο. Απορώ πώς υπάρχουν διαζύγια τη στιγμή που υπάρχεις εσύ. Στην πρώτη συνεδρίαση, λοιπόν, σήμερα το μεσημέρι, θέλω να τους δείξω πώς είναι τα σωστά ζευγάρια. Υπάρχουν τέτοια ζευγάρια? Βεβαίως και υπάρχουν, ο Διονύσης και η Ελένη. Αυτό ήρθα να πω. Να έρθεις, Διονύση, μαζί με την Ελένη και να τους μιλήσετε για το πετυχημένο γάμο σας. Για την κατανόηση που έχετε μεταξύ σας, τα παιδιά που σας δίνουν αντί να σας χωρίζουν. Χαίρομαι που θα έρθω να κάνω όλα αυτά. Αφού πρόκειται για τα παιδιά, θα έρθω με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Αν και με τα παιδιά που έχουμε, τα ψιλοκαταφέρουμε. Με τα άλλα που δεν έχουμε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Λέει ότι με τα παιδιά που έχουν τα ψιλοκαταφέρνουνε. Με αυτά που δεν έχουν είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Να σου εξηγήσω εγώ. Τα 3 τα δικά του και τα 2 τα δικά της είναι μια χαρά. Το πρόβλημα είναι στο δικό του και στο δικό της. Στο μεταξύ τους δηλαδή. Κατάλαβε. Του κάνεις τον ανεμιστήριο τόση ώρα, μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Λοιπόν, Παύλο μου, θα έρθουμε, αλλά μια και θα είμαστε εκεί, να ψήσουμε την Ελένη, να κάνουμε κανένα παιδάκι. Μην την παλθούμε εκεί τζάμπα, Παύλα, μεγάλε. Εσύ, Παύλε μου, να φέρω και εγώ τη δικιά μου, να την πείσεις να μην έχει πονοκέφαλο ρε τη εβδομάδα. Άντρες είμαστε και εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Γιατί έχει πονοκέφαλο? Και γιατί να μαρσάρετε?